Hey guys και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Όπως έχετε καταλάβει στο σημερινό βίντεο, ο λόγος που κάνω και τόσο σύντομα βίντεο μέσα σε μία ημέρα είναι επειδή θέλω να κάνω μία ενημέρωση 5 λεπτών έτσι στο βίντεο και να σας πω κάποια πράγματα λίγο που συμβαίνει στο κανάλι αυτό αλλά και στο gaming που έχω. Οπότε πάμε στο βίντεο. Έχετε συνηθίσει να βλέπετε βιντεάκια που τα κάνω, ξέρω εγώ, ανά 5 μέρες, περίπου 4. Ο λόγος αυτός είναι ότι δεν θέλω να κάνω συνέχεια βίντεο για να προλαβαίνει να φτάσει ψηλά σε αριθμό προβολών τα βίντεο και να παίρνω και σχόλια και τέτοια, και γενικά να μην σπάει τα νεύρα στους άλλους που να ανεβάζω συνέχεια βίντεο, γιατί αυτό έκανα σε άλλο κανάλι και δεν πήγαινε αρκετά καλά. Τώρα ανεβάζω μία ημέρα έτσι, όσοι το δουν ως ανακοίνωση, έτσι. Και το πρόβλημα που έχω είναι ότι έχω κάνει προγραμματισμένα βίντεο, αρκετά προγραμματισμένα βίντεο που δεν τα λες, ξέρω, πάνω από 30, αλλά τα έχω κάνει ανά 5 ημέρες και φτάνουν μέχρι και τον Ιούλιο. Ναι, σωστά, τον Ιούλιο. Μέχρι 5 Ιουλίου νομίζω έχω κάνει ένα βίντεο και είναι προγραμματισμένα βίντεο που έχω κάνει και φτάνει μέχρι το καλοκαίρι και δεν θέλω να κάνω άλλα βίντεο προγραμματισμένα που να κάνω μέχρι εκεί. Οπότε εσείς θα έχετε να δείτε προγραμματισμένα βίντεο, αλλά εγώ θα σταματήσω να κάνω βίντεο μέχρι να ανέβει το τελευταίο προγραμματισμένο βίντεο και θα σταματήσω να γυρίζω βίντεο μέχρι τότε, ώσπου να ανέβει το τελευταίο βίντεο, και θα συνεχίσω να ανεβάζω κανονικά. Δηλαδή αυτό το βίντεο τώρα που βλέπετε το έφτιαξα και μετά από λίγες ώρες το ανεβάζω. Συνήθως τα άλλα τα κάνω edit και μετά τα κάνω προγραμματισμένα την ημέρα που με βολεύει. Ο λόγος που έκανα μάλιστα το gaming κανάλι είναι επειδή θέλω κάτι πιο χαλαρό, όχι ότι με δυσκολεύει το edit, απολαμβάνω να κάνω το edit, μου αρέσει. Απλά εννοώ ότι είναι πιο εύκολο, δεν χρειάζεται να κάνω πολλές περικοπές, να βάζω πάρα πολλά εφέ και να φτιάχνω σενάρια. Κάνω αυτό που μου αρέσει, να παίζω παιχνίδια, και μάλιστα θα σας πω και τι παιχνίδι θα έρθει στο gaming κανάλι άλλα. Και μ' αρέσει γενικά να κάθομαι να παίζω και να τραβάω έτσι πως στείλω την κάμερα, που απλά στείλω την κάμερα, δεν χρειάζεται να τη σταματάω συνέχεια, ας πούμε. Μάλιστα το παιχνίδι που θέλω να έρθει, εκτός από το Fall Guys που έχω πει ότι θα έρθει, θα παίξω και ένα τρομακτικό που λέγεται Outlast 2, το έχει παίξει και τούτο αυτό και μου το πρόφερε εμένα ο αδερφός μου να το παίξω, οπότε θα το παίξω κάποια στιγμή και θα το ανεβάσω στο gaming κανάλι. Αν θέλετε να σας πω και τι λίγα προγραμματισμένα βίντεο που θα ανέβουν, σε κατηγορίες βασικά, είναι σκετσάκια, challenge, το podcast που έρχεται, που θα είναι το επόμενο βίντεο μετά από αυτό, 3 Πέμπτου που θα ανέβει, και ναι, και έχω γενικά μπόλικα προγραμματισμένα βίντεο και γι' αυτό λέω να σταματήσω να ανεβάζω μέχρι να πάμε στην κανονική ροή και μετά θα συνεχίσω να κάνω κανονικά, σαν να μην το καταλάβατε ποτέ εσείς. Είναι προγραμματισμένα τα βίντεο, δηλαδή έχω κάνει και το Q&A, έχω κάνει και το Q&A με τους χαρακτήρες, οπότε δηλαδή όσους με κάνουν ερωτήσεις έχω κάνει ήδη το Q&A, δεν υπάρχει κάτι άλλο να απαντήσω. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και σας ενημέρωσα λίγο που ήθελα, γιατί να μην ξέρετε, τώρα καταλάβατε. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.